Συνεχίζουμε το challenge μας. Πάμε να βρούμε ποιος είναι ο επόμενος. Θέλετε να μπείτε σε ένα challenge, να κερδίσετε μπλουζάκια από το Black Sheep? Βεβαίως. Συγγνώμη, είσαι για ένα challenge? Είμαι. Λοιπόν, απαντάτε σε 3 ερωτήσεις και κερδίζετε 2 μπλουζάκια. Πώς θα περιέγραφες με μία λέξη τη ψυχολογική σου κατάσταση? Θα έλεγα λίγο μπερδεμένη. Τσακωθήκαμε πριν και γι' αυτό μάλλον τώρα. Ναι. Καλά. Θα τα πούμε σπίτι, κάτσε. Εγώ για να το αλλάξω θα πω, μιας και είμαι και με την κοπέλα μου, μπερδεμένη αυτή, θα πω ερωτευμένος εγώ για να το φτιάξω λίγο τώρα. Πού θα πάτε διακοπές φέτος, θα πάτε μαζί ή ξεχωριστά? Πουθενά. Δουλειά. Κάπου κοντά, κάμια Χαλκιδική, κλασικά. Και τελευταία ερώτηση, ακολουθείς το Black Sheep? Δυστυχώς όχι. Εννοείται το ακολουθάω. Να το ακολουθήσετε και θα κερδίσετε ένα μπλουζάκι από εμάς. Για να δούμε. Αυτό για σένα. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, με γεια σας. Πάμε να δούμε τι σου έτυχε. Που ζήτησα, ακολουθήστε όλοι Black Sheep. Όλοι follow. Γράψτε μας στα σχόλια από ποια πόλη είσαι και η πόλη με τα περισσότερα σχόλια θα είναι η επόμενη.